Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίζουμε για να μπορέσουμε να συνοδέψουμε ένα ζεϊμπέκικο. Το ζεϊμπέκικο είναι ίσως ο πιο δημοφιλής ρυθμός στην ελληνική μουσική και τον μετράμε σε 9/8. Το ζεϊμπέκικο λοιπόν στα παλιά χρόνια ήταν σε άλλη μορφή από τη μορφή που το ακούμε συνήθως σήμερα. Γι' αυτό λοιπόν ξεχωρίζουμε τα ζεϊμπέκικα σε παλιό ζεϊμπέκικο και σε μοντέρνο ζεϊμπέκικο ή αλλιώς καινούριο ζεϊμπέκικο. Πάμε να σας δείξω πρώτα αυτό που επικρατεί σήμερα, το μοντέρνο ζεϊμπέκικο, στα 9/8. Βάζουμε στο ρε το χέρι μας, στη ρε μινόρε και όλη η δουλειά γίνεται πάλι στο δεξί χέρι. Ξεκινάω και μετράω αργά για να γίνει κατανοητό. Να, δι, ο, τρι, α, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά. Ελπίζω να το προλάβατε να το δείτε. Θα το παίξω λίγο πιο γρήγορα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά. Αυτό είναι λοιπόν το μοντέρνο ζεϊμπέκικο. Σίγουρα είναι λίγο παράξενο έτσι όπως ακούγεται και λίγο ειδικά στην αρχή που σπάμε το 1 και έχουμε 2 ισχυρά τώρα μέσα στο 1, είναι λίγο παράξενο, αλλά έτσι είναι το σωστό. Και τώρα θα σας δείξω το παλιό ζεϊμπέκικο που παίζανε οι ρεμπέτες. Έχει μια διαφορά. Πάμε να το ακούσουμε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά, λίγο πιο γρήγορα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά. Αυτό είναι το παλιό ζεϊμπέκικο. Θα σας παίξω τώρα ένα κύκλο από παλιό και ένα κύκλο από καινούριο. Όπως ακριβώς είναι και στο δίσκο του ζεϊμπέκικου της Ευδοκίας. Υπάρχει ένα μέρος στην αρχή που είναι με παλιό ζεϊμπέκικο και μετά γίνεται καινούριο. Πάμε να σας το δείξω. Καινούριο τώρα. Παίξαμε ένα μέτρο από παλιό και μετά βάλαμε ένα μέτρο από καινούριο. Αυτά γύρω από το ζεϊμπέκικο. Ελπίζω να σας άρεσε το μάθημα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Καλή μελέτη!